Είμαι η Έμιλι Κάρτερ, 28 ετών, και θα έπρεπε να ξεκινήσω την ιστορία μου με την εικόνα μιας λαμπερής νύφης στη μεγάλη της μέρα. Αλλά η αλήθεια απήχε πολύ από αυτό. Ο γάμος μου έγινε σε έναν μικρό, γοητευτικό κήπο γεμάτο ζεστά φώτα και το γέλιο των φίλων, όμως υπήρχε ακόμα ένας κενός χώρος που τίποτα δεν μπορούσε να γεμίσει, οι θέσεις των γονιών μου. Δεν ήταν εκεί, είχαν επιλέξει ένα άλλο μέρος, ένα άλλο γεγονός, ενώ εγώ περπατούσα με το λευκό νηφικό μου δίπλα στον άντρα που αγαπώ, οι γονείς μου κάθονταν στην πρώτη σειρά μιας αίθουσας, χειροκροτώντας περήφανα τη μικρότερη αδελφή μου Χλόη, 22 ετών, τον λεγόμενο άγγελο του μπαλέτου τους. Για αυτούς, η παράστασή της ήταν η σημαντική ημέρα, ενώ ο γάμος της μεγαλύτερης κόρης τους αντιμετωπιζόταν ως μια ακόμη συγκέντρωση που μπορούσαν εύκολα να παραλείψουν, όταν οι φωτογραφίες του γάμου αναρτήθηκαν. Στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, δεν περίμενα ποτέ ότι θα διαδίδονταν τόσο γρήγορα. Φίλοι, γείτονες και συνάδελφοι τις κοινοποίησαν. Προσθέτοντας την αναπόφευκτη ερώτηση, γιατί οι γονείς της νύφης δεν ήταν στο γάμο της κόρης τους, τότε ήταν που άρχισε η καταιγίδα. Ο πατέρας μου, ο Ρόμπερτ, έγινε έξαλλος, νιώθοντας ταπεινωμένος, και απείλησε ακόμη και με διαζύγιο τη μητέρα μου. Η μητέρα μου, η Κάρεν, έπεσε σε κατάσταση κρίσης, ντροπιασμένη αλλά και προσπαθώντας ακόμα να υπερασπιστεί τον εαυτό της, και η Χλόη εξοργίστηκε, ισχυριζόμενη ότι χρησιμοποίησα σκόπιμα τον γάμο μου για να ντροπιάσω την οικογένεια. Αυτό που θα έπρεπε να ήταν η αρχή της ευτυχίας, αντί για αυτό έγινε το κέντρο μιας οικογενειακής θύελλας. Θέλω λοιπόν να ρωτήσω εσάς, αυτούς που ακούνε αυτή την ιστορία, αν οι γονείς σας έχαναν την πιο σημαντική μέρα της ζωής σας μόνο και μόνο για να παρακολουθήσουν μια παράσταση, τι θα κάνατε? Πείτε μου στα σχόλια, μαζί με το από που παρακολουθείτε αυτή την ιστορία, για να ξέρω ότι δεν είμαι μόνη μου. Γεννήθηκα και μεγάλωσα στο Πόρτλαντ του Όρεγκον. Σε ένα συνηθισμένο διόροφο σπίτι με μια αυλή γεμάτη πράσινο γρασίδι και μια ξύλινη κούνια που μου κρέμασε ο μπαμπάς μου όταν ήμουν 6 ετών. Στα πρώτα μου χρόνια, θυμάμαι ακόμα έντονα πως οι γονείς μου ήταν πάντα στο πλευρό μου. Ο μπαμπάς μου με κουβαλούσε συχνά στην πλάτη του για βόλτες στο πάρκο τα Σαββατοκύριακα, και η μαμά μου καθόταν υπομονετικά μαζί μου καθώς εξασκούνται να γράφω τα πρώτα μου γράμματα. Κάποτε πίστευα ότι ήμουν το κέντρο του κόσμου τους, τουλάχιστον μέχρι να γεννηθεί η μικρότερη αδελφή μου, η Χλόη. Από εκείνη τη στιγμή, κι όλα άλλαξαν. Το σπίτι που κάποτε αντιχούσε από μικρές ιστορίες για τη σχολική μου ζωή γέμισε με τους ήχους της μουσικής του μπαλέτου και τα χορευτικά βήματα της Χλόης. Στην αρχή, δεν πρόσεξα την αλλαγή, αλλά όσο μεγάλωνα, τόσο πιο ξεκάθαρη γινόταν. Θυμάμαι την πρώτη φορά που συμμετείχα σε διαγωνισμό δημόσιας ομιλίας στο Λύκειο, κέρδισα τη δεύτερη θέση. Ένα επίτευγμα που οι καθηγητές μου χαρακτήρισαν εντυπωσιακό. Έτρεξα σπίτι ενθουσιασμένη να το πω στη μαμά μου, αλλά αντί να με ακούσει πραγματικά, μου χάρισε απλώς ένα μισό χαμόγελο και είπε: «Μπράβο, είμαι περήφανη για σένα. Αλλά μην ξεχάσεις να με βοηθήσεις να ετοιμάσω τη Χλόη για την αυριανή της παράσταση». Το επόμενο πρωί, όλη η οικογένεια πήγε να παρακολουθήσει την παράσταση της Χλόης σε μια κατάμεστη αίθουσα, ενώ το πιστοποιητικό μου καθόταν ξεχασμένο στο τραπέζι της τραπεζαρίας, με τις άκρες του να κατσαρώνουν κάτω από την απογευματινή Κυριακή, όταν αποφοίτησα από το Λύκειο, φορώντας την ναυτικό μπλε τουαλέτα μου και κρατώντας το απολυτήριό μου. Έψαξα να βρω τους γονείς μου μέσα στο πλήθος. Χαιρέτησαν και χαμογέλασαν, αλλά το πρώτο πράγμα που είπε η μητέρα μου αφού φύγαμε από το χώρο του σχολείου δεν ήταν συγχαρητήρια, ήταν: «Η Χλόη έχει έναν μεγάλο διαγωνισμό αύριο. Μην ξεχάσετε να αφιερώσετε χρόνο για να βγάλει τις φωτογραφίες της». Την ημέρα που έλαβα την επιστολή αποδοχής μου για πλήρη υποτροφία στο κολέγιο, το σπίτι ήταν σιωπηλό, χωρίς επεφημίες, επειδή ήταν απασχολημένοι με το να πηγαίνουν τη Χλόη σε έναν διαγωνισμό χορού στην Καλιφόρνια. Άνοιξα το γράμμα μόνος μου, μέσα στη σιωπή, ενώ η σελίδα της μητέρας μου στο Facebook ξεχύλιζε από φωτογραφίες της Χλόης να κρατάει ένα χρυσό τρόπαιο, πνιγμένη στους επένους. Η μητέρα μου, η Κάρεν, μετατράπηκε σταδιακά σε μια κλασική μαμά της σκηνής. Η ζωή της δεν περιστρεφόταν πλέον γύρω από την οικογένεια ή τον εαυτό της, αλλά γύρω από τα φώτα της δημοσιότητας, τα καινούργια παπούτσια μπαλέτου, τις καλοκαιρινές καλλιτεχνικές κατασκηνώσεις στη Νέα Υόρκη ή το Σαν Φρανσίσκο. Έζησε μέσα από τα επιτεύγματα της Χλόης, κάθε νίκη της γινόταν νίκη της μητέρας μου. Διαχειριζόταν το πρόγραμμα προπονήσεων της Χλόης, το ημερολόγιο των παραστάσεων. Ακόμη και τη διατροφή της μέχρι και το τελευταίο γραμμάριο. Ο πατέρας μου, ο Ρόμπερτ, ήταν πάντα ο πιο ήσυχος, σπάνια αντιδρούσε, συνήθως βρισκόταν στο παρασκήνιο, οδηγούσε την Χλόη από και προς τις πρόβες, έγραφε επιταγές για τα δίδακτρα χορού της και μερικές φορές ανάγκαζε ένα αδύναμο χαμόγελο κάθε φορά που ρωτούσα: «Μπαμπά, τι θα γίνει με μένα?» Σιγά σιγά έμαθα να μένω σιωπηλή, σαν παρήσακτη στο ίδιο μου το σπίτι.
κάθε ορόσημό μου, από ένα μικρό άρθρο που δημοσιεύτηκε στο σχολικό περιοδικό μέχρι την επιστολή αποδοχής μου στο κολέγιο, επισκιάστηκε από τις φωτογραφίες της Χλόης να στροβιλίζεται με τη λευκή της στολή στη σκηνή, μερικές φορές. Αναρωτιόμουν αν οι γονείς μου θυμόντουσαν καν ότι είχαν 2 κόρες ή αν στα μάτια τους ήμουν απλώς η σκιά που στεκόταν στα παρασκήνια και χειροκροτούσε για τον πρωταγωνιστικό ρόλο που ονομαζόταν Χλόη. Στις αναμνήσεις μου, οι παππούδες μου από τη μητέρα μου ήταν οι μόνοι που πραγματικά με έβλεπαν όχι ως αδελφή της Χλόης, αλλά ως τον εαυτό μου. Την Έμιλι, όταν ήμουν 16 ετών, πριν πεθάνουν, μου άφησαν ένα κεφάλαιο για το κολέγιο. Πάντα πίστευαν ότι είχα τις δυνατότητες να πάω μακριά και ότι μου άξιζε η υποστήριξη για να ακολουθήσω τη δική μου πορεία. Σύμφωνα με τον οικογενειακό δικηγόρο, το ταμείο ήταν αρκετό για να καλύψει τουλάχιστον 4 χρόνια σπουδών, ένα ανεκτήμητο δώρο που το εκτιμούσα ως υπόσχεση για το μέλλον μου. Συνήθιζα να ονειρεύομαι ότι θα κρατούσα στα χέρια μου αυτή την επιταγή για να πληρώσω την προκαταβολή της εστίας μου, να αγοράσω τα πρώτα μου βιβλία, να μην χρειαστεί να ανησυχήσω ποτέ ξανά για τα δίδακτρα, αλλά όλα αυτά εξαφανίστηκαν μετά από αυτό που η μητέρα μου ονόμασε περιστατικό με φωτιά στο σπίτι. Όταν ήμουν 17 ετών, ένα χειμωνιάτικο βράδυ, η κουζίνα γέμισε καπνό από ελαττωματικά καλώδια, η φωτιά έσβησε γρήγορα, αφήνοντας μόνο ένα μικρό τμήμα του τοίχου της κουζίνας κατεστραμμένο, αλλά λίγους μήνες αργότερα. Η μητέρα μου ανακοίνωσε ότι ολόκληρο το ταμείο του κολεγίου είχε αποσυρθεί για την επισκευή και την αναβάθμιση των ηλεκτρικών και υδραυλικών συστημάτων ώστε να είναι ασφαλής η οικογένεια. Θυμάμαι έντονα εκείνη τη μέρα η καθόταν στο σαλόνι, με τη φωνή της σταθερή, ενώ ο πατέρας μου απλώς έγνεφε σιωπηλά. Έμεινα άναυδος, νιώθοντας ότι τα θεμέλια ολόκληρου του μέλλοντος μου είχαν ξυλωθεί. Δεν τόλμησα να διαμαρτυρηθώ, απλώς το αποδέχτηκα με την αφελή πεποίθηση ότι ήταν για το καλό της οικογένειας, αλλά χρόνια αργότερα, στο δεύτερο έτος του κολεγίου μου, έπεσα πάνω σε μια στίβα αποδείξεων στο σιρτάρι της μητέρας μου. Στο πάνω μέρος ήταν ευδιάκριτα τυπωμένο, καλοκαιρινό πρόγραμμα στην Ακαδημία Μπαλέτου της Νέας Υόρκης, Χλόι Κάρτερ. Το συνολικό ποσό ήταν σχεδόν πανομοιότυπο με αυτό που κάποτε ήταν δικό μου. Τα χέρια μου έτρεμαν. Το στήθος μου έσφιγγε. Το λεγόμενο περιστατικό με τη φωτιά στο σπίτι δεν ήταν παρά μια δικαιολογία. Το ταμείο του κολεγίου μου είχε χρησιμοποιηθεί για να στείλω τη Χλόη κάτω από τα λαμπερά φώτα μιας σκηνής σε μια άλλη πόλη. Εκείνη τη στιγμή, η ελάχιστη εμπιστοσύνη που μου είχε απομείνει στους γονείς μου κατέρευσε εντελώς. Για να συνεχίσω τις σπουδές μου, δεν είχα άλλη επιλογή από το να φτάσω τον εαυτό μου στα όρια μου, με δουλειές μερικής απασχόλησης, κατά τη διάρκεια της ημέρας. Παρακολουθούσα απαιτητικά οικονομικά μαθήματα και τη νύχτα δούλευα πίσω από το ταμείο ενός καταστήματος ψηλικών. Τα Σαββατοκύριακα, ήμουν σερβιτόρα σε μια μικρή καφετέρια κοντά στην Πανεπιστημιούπολη, ζούσα με φτηνό καφέ και μεγάλες νύχτες που περνούσα πληκτρολογώντας δοκίμια ενώ τα μάτια μου έκαιγαν από την εξάντληση. Μερικές φορές, όταν κοίταζα τους φίλους μου που οι γονείς τους παρήχαν τα απαραίτητα χωρίς έγνοιες, αναρωτιόμουν, γιατί εγώ ήμουν αυτή που κουβαλούσα αυτό το βάρος. Όταν τα χρήματα υποτίθεται ότι ήταν εξ αρχής δικά μου. Το σημάδι δεν ήταν μόνο οικονομικό, είχε χαραχτεί στο μυαλό μου ότι, στην κλίμακα των γονιών μου, τα όνειρα της Χλόης ήταν πάντα πιο σημαντικά από το μέλλον μου. Το ψέμα ότι το έκανα για την οικογένεια αποδείχτηκε ότι δεν ήταν τίποτα περισσότερο από ένα πέπλο που κάλυπτε την απροκάλυπτη ευνοιοκρατία τους. Από εκείνη την ημέρα και μετά, μια απόσταση μεγάλωσε μεταξύ μας που δεν μπορούσε ποτέ να γεφυρωθεί, όχι γεωγραφική απόσταση, αλλά απόσταση εμπιστοσύνης, μια ρογμή που ήξερα ότι δεν θα επουλωνόταν ποτέ. Γνώρισα τον Ντάνιελ στο δεύτερο έτος της φοιτησής μου, ένα τραγανό φθινοπορεινό πρωινό στη βιβλιοθήκη της Πανεπιστημιούπολης. Ήμουν στριμωγμένη πάνω από ένα φτηνό φλιτζάνι καφέ, με τα μάτια μου βαριά μετά από μια νυχτερινή βάρδια στο ψιλικατζίδικο. Στο τραπέζι μπροστά μου ήταν μια στίβα από χοντρά βιβλία οικονομικών, που πίεζαν τους ώμους που ήταν ήδη πολύ φορτωμένοι. Ο Ντάνιελ κάθισε στο απέναντι τραπέζι. Μου χάρισε ένα μικρό χαμόγελο και με ρώτησε απαλά, «Χρειάζεσαι έναν συνεργάτη για μελέτη?» Και εγώ πνίγομαι σε αυτή την ύλη. Στην αρχή νόμιζα ότι ήταν απλώς ένα ακόμη ευγενικό πρόσωπο ανάμεσα σε εκατοντάδες φοιτητές. Αλλά από εκείνη την ημέρα και μετά, ο Ντάνιελ έγινε σιγά σιγά ο πιο στενός σύντροφος στη ζωή μου. Αυτό που με εξέπληξε περισσότερο στον Ντάνιελ ήταν η υπομονή του, δεν ήταν απλώς έξυπνος, είχε μια ήρεμη προσοχή. Από την αρχή, παρατήρησε πόσες ώρες δούλευα και πόσο σπάνια συμμετείχα στις κοινωνικές δραστηριότητες της Πανεπιστημιούπολης. Ένα βράδυ, όταν βγήκαμε για δείπνο με μια παρέα φίλων, κάποιος με ρώτησε αδιάφορα, «Θα πας σπίτι σου να επισκεφτείς την οικογένειά σου αυτό το καλοκαίρι?» Χαμογέλασα αχνά, ενώ ο Ντάνιελ έπιασε αθόρυβα την αναλαμπή θλίψη στα μάτια μου καθώς απάντησα, «Μάλλον όχι. Πρέπει να μείνω και να συνεχίσω να εργάζομαι». Δεν με πίεσε τότε, αλλά την επόμενη μέρα μου έδωσε ένα σάντουιτς και μου είπε,
δεν ξέρω τι περνάς. Αλλά ελπίζω ότι τουλάχιστον σήμερα μπορείς να απολαύσεις ένα καλό γεύμα. Δεν μπορώ καν από πότε αυτή η φιλία εξελίχθηκε σε αγάπη. Μελετούσαμε μαζί στη βιβλιοθήκη, επιστρέφαμε στους κοιτώνες με τα πόδια αργά το βράδυ, όταν οι δρόμοι ήταν σχεδόν άδειοι. Ο Ντάνιελ δεν με έκανε ποτέ να νιώσω ότι έπρεπε να ζορίζομαι για την προσοχή, όπως στο σπίτι, όπου δούλευα διπλάσια σκληρά για να με αναγνωρίζουν μισά. Με κοίταζε σαν να μου άξιζε η φροντίδα, χωρίς επιτεύγματα, χωρίς τίτλους. Ακόμα θυμάμαι την πρώτη φορά που ο Ντάνιελ με πήγε να επισκεφτώ την οικογένειά του στο Σιάτλ. Ήταν απλώς ένα μικρό πάρτι γενεθλίων για τη μικρότερη αδελφή του, μια σπιτική τούρτα που έγερνε ελαφρώς προς τη μια πλευρά, μερικά μπαλόνια που κρέμονταν στο σαλόνι, αλλά ο τρόπος που οι γονείς του προετοιμάζονταν με χαρά, ο τρόπος που όλοι μαζί γελούσαν με τις αδέξιες μικρές λεπτομέρειες με άφησε συγκλονισμένη. Δεν το είχα νιώσει ποτέ αυτό στη δική μου οικογένεια. Στον Νίκο Κάρτερ. Κάθε εκδήλωση περιστρεφόταν γύρω από την Χλόη και τα φώτα της δημοσιότητας, στο σπίτι του Ντάνιελ, ακόμη και οι πιο απλές καθημερινές στιγμές ήταν κάτι το ξεχωριστό. Δεν θα ξεχάσω ποτέ το βλέμμα στα μάτια της μητέρας του, με αγκάλιασε την πρώτη φορά που συναντηθήκαμε και μου είπε: «Καλώς ήρθες στην οικογένεια». Αναγκάστηκα να χαμογελάσω, μη συνηθισμένη σε μια τέτοια άνευ όρων ζεστασιά. Αλλά μέσα μου, ένιωθα σαν ένα κενό που κουβαλούσα τόσο καιρό να είχε επιτέλους γεμίσει, ήμουν ευτυχισμένη και ταυτόχρονα συντετριμμένη. Ευτυχισμένη επειδή είχα επιτέλους βρει ένα μέρος όπου ανήκα, και συντετριμμένη επειδή συνειδητοποίησα ότι οι ίδιοι μου οι γονείς δεν μου το είχαν δώσει ποτέ αυτό. Ο Ντάνιελ είδε αυτή την αντίθεση καθαρά. Έγινε μάρτυρας του πως κάθε φορά που έπαιρνα μήνυμα από τη μητέρα μου, τα λόγια της περιστρέφονταν μόνο γύρω από το πρόγραμμα των προβών της Χλόης. Λες και οτιδήποτε έλεγα ήταν απλώς μια διακοπή. Παρατήρησε τον τρόπο με τον οποίο έσκιζα χαρτομάντιλα στο χέρι μου όταν η μαμά μου έδειχνε με υπερηφάνεια τα βίντεο χορού της Χλόης, αλλά ποτέ δεν μπήκε στον κόπο να με ρωτήσει πώς τα πήγα στις εξετάσεις μου. Ένα βράδυ, καθώς καθόμουν σιωπηλή δίπλα στο παράθυρο, ο Ντάνιελ έβαλε το χέρι του στον ώμο μου και μου είπε: «Ξέρεις, δεν χρειάζεται να περιμένεις να αλλάξουν. Φτιάξε τη δική σου πραγματική οικογένεια, με ανθρώπους που σε εκτιμούν πραγματικά». Αυτά τα λόγια χαράχτηκαν μέσα μου, ήταν ταυτόχρονα παρηγοριά και υπενθύμηση ότι δεν μπορούσα να συνεχίσω να κυνηγάω την αγάπη που δεν θα ερχόταν ποτέ. Από τότε, άρχισα να βλέπω τη ζωή διαφορετικά. Εξακολουθούσα να εργάζομαι σκληρά, εξακολουθούσα να μελετώ το ίδιο πολύ, αλλά στην καρδιά μου κουβαλούσα μια νέα πεποίθηση, ότι ένα καλύτερο μέλλον ήταν εφικτό, όχι εξαρτώμενο από την έγκριση των γονιών μου, αλλά ένα μέλλον που θα μπορούσα να χτίσω με τα δικά μου χέρια. Με τον Ντάνιελ στο πλευρό μου, θυμάμαι μια φορά που το Πανεπιστήμιο φιλοξένησε μια μικρή έκθεση για τους φοιτητές. Επιλέχτηκα να παρουσιάσω την έρευνά μου για τις χρηματοπιστωτικές αγορές. Εκείνη την ημέρα, ήμουν απίστευτα νευρική, τα χέρια μου έτρεμαν καθώς διόρθωνα την τελευταία διαφάνεια, αλλά όταν ανέβηκα στη σκηνή και κοίταξα κάτω, είδα τον Ντάνιελ και τους γονείς του να κάθονται στην πρώτη σειρά, να με χειροκροτούν και να με επεφημούν. Αυτό το συναίσθημα, η απλή αλλά ολοκληρωμένη πράξη του να είμαι παρούσα, μου έδωσε δύναμη. Έκανα την παρουσίασή μου με αυτοπεποίθηση, και όταν το κοινό σηκώθηκε να χειροκροτήσει, ήξερα ότι τα είχα καταφέρει. Εκείνη τη στιγμή, δεν ήμουν πλέον το ξεχασμένο κορίτσι που στεκόταν στη σκιά της Χλόης. Ήμουν ο εαυτός μου, η Έμιλι, και κάποιος με είδε πραγματικά. Μετά από εκείνη τη μέρα, συνειδητοποίησα ακόμη πιο βαθιά ότι δεν χρειαζόμουν μια τέλεια οικογένεια για να νιώσω ότι με αγαπούν, χρειαζόμουν μια πραγματική οικογένεια. Ένα σπίτι όπου η παρουσία είχε μεγαλύτερη σημασία από τα μετάλλια ή τα άρθρα. Και ήξερα ότι με τον Ντάνιελ, έχτιζα σιγά σιγά ακριβώς αυτό. Ήταν η αντίθεση ανάμεσα σε αυτούς τους δύο κόσμους, από τη μία πλευρά, τους Κόρταρς με την αδυσόπιτη ευνοιοκρατία τους, και από την άλλη, την οικογένεια του Ντάνιελ με την άνευ φόρον αγάπη τους, που με βοήθησε να αναγνωρίσω τη δική μου αξία. Αν και οι παλιές πληγές παρέμεναν, ο Ντάνιελ μου έδειξε ότι δεν ήμουν η σκιά κανενός και ότι υπήρχε άλλος δρόμος, ένας δικός μου δρόμος. Από τότε ξεκίνησα το ταξίδι της επιλογής μιας νέας οικογένειας. Όχι μέσω του αίματος, αλλά μέσω της αγάπης και του γνήσιου σεβασμού. Είχα πιστέψει ότι είχα συνηθίσει να με ξεχνούν, ότι τα χρόνια που μεγάλωσα στη σκιά της Χλόης με είχαν σκληρύνει αρκετά ώστε οι συγκρίσεις να μην με τσούζουν πια, αλλά ένα βράδυ, ενώ καθόμουν στο μικρό καναπέ του διαμερίσματός μας με τον Ντάνιελ, έτυχε να ξεφυλίσω ένα από τα Instagram stories της Χλόης. Φορούσε ένα αστραφτερό κοστούμι χορού. Περιστρεφόμενοι κάτω από τα φώτα της σκηνής, με μια τολμηρή λεζάντα, κάποιοι άνθρωποι κάθονται σε γραφεία, άλλοι στέκονται στη σκηνή και λάμπουν. Ακριβώς από κάτω, είδα τη μικρή κόκκινη καρδούλα που είχε χτυπήσει η μητέρα μου. Πάγωσα. Όχι εξαιτίας της κοροϊδίας που είχα συνηθίσει σε αυτό,
αλλά εξαιτίας της τρασίτατης δημοσιότητας. Για χρόνια, η ευνοιοκρατία των γονιών μου ήταν κάτι που όλοι μπορούσαν να αισθανθούν ανενόχλητοι, αλλά σπάνια επιδεικνυόταν. Αυτή τη φορά, η μητέρα μου δεν πήρε απλώς σιωπηλά το μέρος της Χλόης, την υποστήριξε ανοιχτά με ένα απλό χτύπημα που έφερε το βάρος μιας ολόκληρης ζωής σύγκρισης. Η ιστορία διαδόθηκε γρήγορα, συγγενείς, παλιοί συμμαθητές, ακόμη και συνάδελφοι με μαρκάρισαν και άφησαν μισά αστεία, μισά κακά σχόλια. Έμιλι, μήπως θα έπρεπε να δοκιμάσεις να κάνεις μαθήματα χορού, ή κάθε οικογένεια έχει το αστέρι της. Σωστά, διάβασα κάθε γραμμή και ένιωσα σαν να είχα μετατραπεί σε ανέκδοτο μπροστά σε κοινό. Ο Ντάνιελ κάθισε δίπλα μου. Είδε το πρόσωπό μου να χλωμιάζει και πήρε το τηλέφωνό μου, ρωτώντας, «Θέλεις να πω κάτι? Δεν αντέχω τον τρόπο που σου φέρονται». Κούνησα το κεφάλι μου. Για τόσα χρόνια, είχα σπαταλήσει ενέργεια αναζητώντας την αναγνώριση από τους βιολογικούς μου γονείς και πάντα κατέληγα απογοητευμένη. Ήξερα ότι αν απαντούσα τώρα θα ήταν σαν να έριχνα λάδι στη φωτιά, κάνοντάς με να φαίνομαι αδύναμη και αμυντική. Ανταυτού, κάθισα σιωπηλά, ένιωσα το βάρος στο στήθος μου και εξέπνευσα αργά. Εκείνη τη νύχτα, στριφογύριζα για πολλή ώρα. Αναμνήσεις έρχονταν συνεχώς στην επιφάνεια, το πιστοποιητικό που έμεινε ξεχασμένο στο τραπέζι της τραπεζαρίας, η μέρα της αποφοίτησης όταν κανείς δεν με θυμόταν, το ταμείο του κολεγίου που αποσύρθηκε. Και τώρα η δημόσια κοροϊδευτική ιστορία που μοιράστηκε σε όλους. Κάθε μία ένιωθα σαν μια σταγόνα νερό. Και αυτή η ιστορία ήταν η τελευταία σταγόνα που έκανε το ποτήρι να ξεχυλήσει. Συνειδητοποίησα μια πικρή αλλά απελευθερωτική αλήθεια. Δεν θα με αναγνώριζαν ποτέ στα μάτια τους. Όσο σκληρά και αν προσπαθούσα, όποια καριέρα και αν έχτιζα, κατά την άποψη των γονιών μου, θα ήμουν πάντα το δεύτερο παιδί, ενώ η Χλόη παρέμενε το κέντρο, αλλά αντί να πέσω στην ίδια θλίψη με πριν, ένιωσα μια παράξενη ηρεμία. Κοίταξα τον Ντάνιελ, τη ζωή που χτίζαμε με τα δικά μας χέρια, και ξαφνικά κατάλαβα ότι δεν χρειαζόμουν πλέον την αναγνώριση τους. Δεν χρειαζόμουν τη μητέρα μου να χτυπάει μια καρδιά στα επιτεύγματά μου, ούτε τον πατέρα μου να επιβάλλει ένα χαμόγελο όταν μιλούσα για ένα νέο σχέδιο. Αυτό που χρειαζόμουν ήταν γνήσια ζεστασιά, ειλικρινή παρουσία, και αυτό το είχα ήδη από τον Ντάνιελ, από την οικογένειά του και από φίλους που με εκτιμούσαν για αυτό που ήμουν. Το επόμενο πρωί, όταν άνοιξα το τηλέφωνό μου, με περίμεναν δεκάδες επισημειωμένα μηνύματα και περιπεκτικά σχόλια. Τα προσπέρασα. Αλλά δεν με τσίμπησαν πια με τον τρόπο που το είχαν κάνει το προηγούμενο βράδυ. Αντιθέτως, μια ξεκάθαρη απόφαση σχηματίστηκε στην καρδιά μου: θα σταματούσα να κυνηγάω την έγκριση μιας οικογένειας που επέλεξε να με παραμερίσει. Θα σταματούσα να αποδεικνύω την αξία μου σε ανθρώπους που ποτέ δεν ήθελαν πραγματικά να τη δουν. Θα έβαζα αυτή την ενέργεια στη δημιουργία της δικής μου οικογένειας, μιας οικογένειας όπου η αγάπη δεν μετριέται με τα επιτεύγματα και όπου η παρουσία μετράει περισσότερο από τα φώτα της σκηνής. Εκείνη ήταν η στιγμή που ένιωσα τον εαυτό μου να αρχίζει να γεύεται την ελευθερία, η κοροϊδευτική ιστορία, αντί να με παγιδεύει στην ίδια παλιά σπήρα. Έγινε μια πόρτα που άνοιγε σε ένα νέο μονοπάτι. Ήξερα ότι αυτό το μονοπάτι θα οδηγούσε στην πιο σημαντική ημέρα της ζωής μου, την ημέρα που θα παντρευόμουν τον Ντάνιελ, αλλά αυτή τη φορά δεν θα περίμενα πλέον να εμφανιστούν οι γονείς μου. Θα τους άφηνα με τη σκηνή της Χλόης και θα περπατούσα προς τη δική μου ευτυχία. Όταν ο Ντάνιελ και εγώ αποφασίσαμε επίσημα να παντρευτούμε, πέρασα πολύ καιρό σκεπτόμενη πώς θα το έλεγα στην οικογένειά μου. Ένα μέρος μου λαχταρούσε ακόμα μια τελευταία ευκαιρία. Ένα τελευταίο τεστ για να δει αν οι γονείς μου θα μπορούσαν επιτέλους να με δουν ως το επίκεντρο κάποιου πράγματος. Ήξερα ότι αν απλά ανακοίνωνα ότι παντρεύομαι, θα έβρισκαν έναν τρόπο να κάνουν το γεγονός να φανεί δευτερεύον σε σχέση με το πρόγραμμα των προβών της Χλόης. Έτσι επέλεξα μια διαφορετική προσέγγιση, ένα μήνυμα που ήταν ταυτόχρονα πρόσκληση και ένα τελευταίο μέτρο της αγάπης που μπορούσαν να μου προσφέρουν. Εκείνο το βράδυ άνοιξα τη συνομιλία του Carter Family Group στο τηλέφωνό μου. Τα δάχτυλά μου έτρεμαν, αλλά πληκτρολόγησα κάθε λέξη καθαρά. Στις 14 Οκτωβρίου, έχω ένα πολύ σημαντικό γεγονός. Ελπίζω όλοι να μπορέσετε να είστε εκεί. Το διάβασα ξανά και ξανά, με την καρδιά μου να χτυπάει δυνατά. Ήταν ένα μήνυμα που δεν αποκάλυπτε τίποτα συγκεκριμένο, με σκοπό να δω αν θα έδειχναν ανησυχία, θα έκαναν ερωτήσεις ή απλώς θα υπέθεταν ότι οποιοδήποτε δικό μου γεγονός ήταν λιγότερο σημαντικό από εκείνο της Χλόης. Όταν πάτησα αποστολή, ένιωσα σαν να είχα ρίξει μια πέτρα σε μια ακίνητη λίμνη, περιμένοντας να δω πώς θα εξαπλωθούν οι κυματισμοί. Λίγα λεπτά αργότερα, το τηλέφωνο μου άναψε. Ήταν η μητέρα μου, η Κάρεν. Μου απάντησε σύντομα, χωρίς δισταγμό. Εκείνο το βράδυ είναι η μεγαλύτερη σόλο παράσταση της Χλόης πριν περάσει από οντισιόν για την ομάδα χορού. Όλη η οικογένεια θα είναι εκεί.
Καμία περαιτέρω ερώτηση, ούτε μια στιγμή περιέργειας για το ποια εκδήλωση αναφερόμουν, μόνο μια σταθερή διαβεβαίωση. Ότι η Χλόη είναι πιο σημαντική, περίμενα λίγο ακόμα, ελπίζοντας ότι ο πατέρας μου θα μου έστελνε μήνυμα, ελπίζοντας ότι θα με ρωτούσε, ποιο είναι το σημαντικό γεγονός, Έμιλι. Αλλά τίποτα. Η ομαδική συνομιλία παρέμεινε ήσυχη, εκτός από το μήνυμα της μητέρας μου, ο πατέρας μου παρέμεινε σιωπηλός όπως πάντα, και αυτή η σιωπή πόνεσε περισσότερο από οποιαδήποτε ευθεία απόρριψη. Η Χλόη έστειλε ένα emoji με χαμογελαστό πρόσωπο με τη φράση «Χαίρομαι τόσο πολύ που όλη η οικογένεια θα με υποστηρίξει εκείνο το βράδυ», σαν το μήνυμά μου να ήταν απλώς ένα σκηνικό για να καυχηθεί. Άφησα το τηλέφωνό μου στο τραπέζι, νιώθοντας άδειος. Ο Ντάνιελ κάθισε δίπλα μου, είδε το πρόσωπό μου να χλωμιάζει και ρώτησε «Τι είπαν». Του έδειξα την οθόνη. Τι διάβασε, συνοφριώθηκε, κούνησε το κεφάλι του και μετά έβαλε το χέρι του γύρω μου. Λυπάμαι. Ξέρω ότι ήλπιζες ότι θα ρωτούσαν, αλλά τουλάχιστον τώρα έχεις μια ξεκάθαρη απάντηση, κούνησε ελαφρά το κεφάλι μου. Με τα δάκρυα να ξεχυλίζουν που δεν μπορούσα να συγκρατήσω. Αυτή ήταν η τελική επιβεβαίωση αυτού που πάντα ήξερα μέσα μου. Στα μάτια των γονιών μου, ήμουν μόνο μια σκιά, εκείνη τη νύχτα, έμεινα ξαπλωμένη κοιτάζοντας το ταβάνι για πολλή ώρα. Θυμήθηκα όλες τις φορές που είχα στείλει μηνύματα για τα ακαδημαϊκά μου επιτεύγματα μόνο και μόνο για να λάβω πίσω ένα μισόκαρδο emoji με τον αντίχειρα προς τα πάνω. Θυμήθηκα τα 20 μου γενέθλια, όταν όλη η οικογένεια έλειπε και πήγαινε τη Χλόη σε μια παράσταση σε άλλη πολιτεία, ενώ εγώ καθόμουν και έτρωγα μια μικρή τούρτα που μου είχε αγοράσει ο Ντάνιελ, και τώρα, ακόμα και ο γάμος μου, η μέρα που υποτίθεται ότι θα ήταν η πιο ιερή της ζωής μου, δεν ήταν αρκετά σημαντικός για να ρωτήσουν καν γη. Αυτόν. Όλα αυτά τα θραύσματα ενώθηκαν σε μια ολοκληρωμένη εικόνα. Η οικογένειά μου δεν με είχε δει ποτέ πραγματικά, δεν απάντησα στο μήνυμα της μητέρας μου. Δεν είπα άλλη λέξη στην ομαδική συνομιλία. Τους άφησα να πιστέψουν ότι θα παρέμενα σιωπηλή. Όπως είχα κάνει τόσες φορές στο παρελθόν. Αλλά μέσα μου, είχα ήδη πάρει μια απόφαση, θα έκανα το γάμο μου με τους δικούς μου όρους, με ανθρώπους που πραγματικά ήθελαν να είναι εκεί για μένα, όχι επειδή ένιωθαν υποχρεωμένοι. Θα έμπαινα σε μια νέα ζωή χωρίς να χρειάζομαι την αναγνώρισή τους. Την επόμενη μέρα, έλαβα μερικά ακόμα προσωπικά μηνύματα από τη μητέρα μου, έστειλε το πρόγραμμα των παραστάσεων της Χλόης με μια υπενθύμηση, βεβαιωθείτε ότι δεν συμπίπτεται με εκείνη την ημέρα. Όλη η οικογένεια πρέπει να είναι εκεί για να την εμψυχώσει. Το διάβασα και χαμογέλασα ελαφρά. Δεν είπα τίποτα για τον γάμο, ούτε διαμαρτυρήθηκα, τους άφησα να πιστέψουν ότι το σημαντικό μου γεγονός δεν ήταν τίποτα περισσότερο από μια εταιρική συνάντηση, ένα σεμινάριο ή κάποια άλλη ξεχασμένη λεπτομέρεια στα μάτια τους. Επέλεξα τη σιωπή γιατί αυτή τη φορά η σιωπή δεν ήταν πλέον παράδοση, ήταν ένας τρόπος να διατηρήσω τη δύναμή μου για τον εαυτό μου, τις εβδομάδες που ακολούθησαν. Καθώς ο Ντάνιελ και εγώ πέφταμε με τα μούτρα στην προετοιμασία του γάμου, η οικογένειά μου σχεδόν εξαφανίστηκε από το προσκήνιο. Ούτε ερωτήσεις, ούτε αναφορές, ούτε μία λέξη ενδιαφέροντος. Και παραδόξως, ένιωσα ανακουφισμένη, σε αυτούς, διαλέξαμε μόνοι μας τα λουλούδια, τακτοποιήσαμε μόνοι μας τα τραπέζια, φτιάξαμε μόνοι μας τη λίστα των καλεσμένων. Συνειδητοποίησα ότι το χτίσιμο της πιο σημαντικής ημέρας της ζωής μου χωρίς την παρέμβασή τους μου έφερε μια ελευθερία που δεν είχα γνωρίσει ποτέ πριν. Εκείνο το γραπτό μήνυμα που είχα στείλει, το οποίο κάποτε έφερε ένα αμυδρό ίχνος ελπίδας, κατέληξε να γίνει ένα ορόσημο απελευθέρωσης, ήταν σαν ένας καθρέφτης που αντανακλούσε την αλήθεια, απομακρύνοντας τις όποιες ψευδαισθήσεις διατηρούσα ακόμη. Αν προηγουμένως είχα παγιδευτεί στον κύκλο της απελπισμένης επιθυμίας για την αναγνώριση των γονιών μου, από εκείνη τη στιγμή και μετά ήξερα ότι δεν θα την κυνηγούσα ποτέ ξανά, θα τους άφηνα να συνεχίσουν να ζουν στον κόσμο της Χλόης. Ενώ εγώ θα έμπαινα σε ένα νέο κεφάλαιο, ένα κεφάλαιο που δεν θα ήταν πλέον καλυμμένο από το σκοτάδι της ευνοιοκρατίας, αλλά θα ήταν γεμάτο με το φως των ανθρώπων που είχαν επιλέξει να μου συμπαρασταθούν. Η ημέρα του γάμου έφτασε, και ήταν σαν η ίδια η Σάντα Μπάρμπαρα να φόρεσε την πιο αγνή της ενδυμασία. Ο ουρανός ήταν απαλό γαλάζιο, με μερικά απαλά σύννεφα να παρασύρονται νοχελικά στο βάθος, και η θαλασσινή άβρα μετέφερε το απαλό άρωμα του αλατιού ανακατεμένο με τη λεβάντα από τον κήπο, ο γάμος. Μας δεν έγινε σε έναν μεγαλοπρεπή καθεδρικό ναό ή σε ένα πολυτελές ξενοδοχείο, αλλά στον παραθαλάσσιο κήπο της θείας του Ντάνιελ. Ήταν ένας κήπος με θέα στον ωκεανό, με σειρές από φώτα κρεμασμένα κατά μήκος των μονοπατιών, που έλαμπαν σαν γαλαξίας καθώς ο ήλιος έπεφτε αργά. Σε αυτό το σκηνικό, ένιωσα μια ασυνήθιστη ηρεμία στην καρδιά μου, σαν να μην είχαν υπάρξει ποτέ οι πληγές, σαν να μην είχαν περάσει ποτέ τα χρόνια της παράβλεψης. Ο κατάλογος των καλεσμένων ήταν μικρός.
Μόνο εκείνοι που πραγματικά είχαν σημασία, στενοί φίλοι από το κολέγιο, μερικοί συνάδελφοι που θεωρούσα οικογένεια, συγγενείς από την πλευρά του Ντάνιελ που πάντα με υποδέχονταν θερμά, και φυσικά οι άνθρωποι της οικογένειάς του που δεν είχαν διστάσει να μου ανοίξουν την αγκαλιά τους από την αρχή. Το πλήθος δεν ήταν μεγάλο, αλλά κάθε πρόσωπο έλαμπε από ειλικρίνεια. Κοίταξα γύρω μου και δεν είδα ούτε τους γονείς μου ούτε τη Χλόη. Παραδόξως, αυτή η απουσία δεν έκανε πια το λαιμό μου να σφίγγει όπως κάποτε. Αντίθετα, ένιωσα έναν άλλο κύκλο να με περιβάλλει, έναν κύκλο ανθρώπων που επέλεξαν να είναι παρόντες, όχι από υποχρέωση, αλλά από αγάπη. Όταν περπάτησα στον διάδρομο, δεν πήγα με τον πατέρα μου, όπως επιτάσσει η παράδοση. Το χέρι που κρατούσε το δικό μου εκείνη τη μέρα ανήκε στον παππού μου, τον Τζόρτζ, 70 χρονών αλλά με σταθερό, αποφασιστικό βλέμμα. Όταν έβαλε το ζεστό του χέρι στο δικό μου, τον άκουσα να ψιθυρίζει, «Κορίτσι μου. Είμαι τόσο περήφανος για σένα. Άσε με να το κάνω αυτό για σένα στη θέση του πατέρα σου». Πνίγηκα και δάκρυα έτρεξαν στα μάτια μου. Δεν χρειαζόταν πολλά λόγια. Αυτή η μοναδική πρόταση ήταν αρκετή για να σβήσει δεκαετίες λαχτάρας για αναγνώριση. Μου έδωσε επίσης ένα ασημένιο κολιέ με μια λαμπερή μπλε πέτρα. Αυτό ήταν το ενθύμιο της γιαγιάς σου. Ήθελε να το έχεις εσύ, και σήμερα, πιστεύω ότι παρακολουθεί από ψηλά, χαμογελώντας με την ευτυχία σου. Άγγιξα το κολιέ και ένιωσα σαν να συνδέθηκα με τη γιαγιά που κάποτε με κρατούσε στην αγκαλιά της όταν ήμουν παιδί, το μόνο άτομο στην οικογένεια που είχε πει ποτέ, «Έμιλι, σου αξίζει να σε αγαπούν». Καθώς άρχισε η μουσική, περπάτησα αργά, με τα μάτια μου καρφωμένα μπροστά, όπου περίμενε ο Ντάνιελ. Φορούσε ένα ναυτικό κοστούμι, το πρόσωπό του ακτινοβολούσε, αλλά τα μάτια του έδειχναν τη συγκίνηση που με έβλεπε. Ήξερα ότι εκείνη τη στιγμή σκεφτόμασταν και οι δύο τον δρόμο που είχαμε διανύσει, τις πολλές νύχτες που δούλευα μέχρι εξάντλησης. Τα δάκρυα που έχισα όταν η οικογένειά μου με εγκατέλειψε και τις φορές που ο Ντάνιελ καθόταν υπομονετικά δίπλα μου και με άκουγε. Όλα αυτά μας είχαν οδηγήσει σε αυτή τη στιγμή. Η τελετή ήταν απλή, χωρίς μεγάλη σκηνή ή συμφωνική ορχήστρα. Υπήρχαν μόνο οι μακρινοί ήχοι των κυμάτων, το αεράκι που ανακάτευε απαλά τις χορδές των φώτων και το απαλό μουρμουριτό οικείων φωνών. Όταν ο λειτουργός ρώτησε, «Δέχεστε τον Ντάνιελ για σύζυγό σας, για να μοιραστείτε τη χαρά και τη λύπη, το φως και το σκοτάδι?» Κοίταξα στα μάτια του και απάντησα με σταθερή φωνή, «Ναι, τον δέχομαι». Εκείνη τη στιγμή ένιωσα σαν να μπαλώνουν οι ρογμές στην καρδιά μου, όχι επειδή οι γονείς μου είχαν επιστρέψει για να ζητήσουν συγγνώμη, αλλά επειδή συνειδητοποίησα ότι δεν το χρειαζόμουν πια αυτό για να νιώσω ολοκληρωμένη. Είχα τώρα τη δική μου οικογένεια. Μια οικογένεια που είχα επιλέξει, μια οικογένεια που μετρούσε την αγάπη όχι με τα επιτεύγματα, αλλά με την παρουσία και την ειλικρίνεια, αφού αντάλλαξαν δαχτυλίδια. Ο Ντάνιελ έσφιξε σφιχτά το χέρι μου, φίλησε το μέτωπο μου και ψιθύρισε, «Τα καταφέραμε, εμ». Χαμογέλασα μέσα από τα δάκρυά μου. Ήξερα ότι μόλις είχα περάσει μια νέα πόρτα, αφήνοντας πίσω μου χρόνια απελπισμένης αναμονής, η δεξίωση εκτυλίχθηκε σε μια ζεστή και οικία ατμόσφαιρα. Μακριά ξύλινα τραπέζια ήταν σκεπασμένα με λευκά υφάσματα, αγριολούλουδα τοποθετημένα σε απλά γυάλινα βάζα που με κάποιο τρόπο έμοιαζαν κομψά. Οι φίλοι μου σήκωσαν τα ποτήρια τους, αναπολώντας τα φοιτητικά τους χρόνια. Οι συνάδελφοί μου έδωσαν τις ευλογίες τους με παιχνιδιάρικα αστεία και η οικογένεια του Ντάνιελ με αγκάλιασε σαν να ήμουν πάντα μια από αυτούς. Γέλασα τόσο πολύ που πόνεσαν τα μάγουλά μου και για πρώτη φορά στη ζωή μου ένιωσα ότι ανήκα πραγματικά κάπου. Καθώς έπεφτε η νύχτα, τα φωτάκια έλαμπαν σαν αστέρια, φωτίζοντας κάθε πρόσωπο. Κάθισα, κοίταξα γύρω μου και άφησα τον εαυτό μου να βυθιστεί στη στιγμή. Αυτός ο γάμος δεν ήταν πλούσιος ή δυνατός. Αλλά ξεχύλιζε από αγάπη και θεραπεία, και όταν ο Ντάνιελ μου έπιασε το χέρι καθώς βγαίναμε στον κήπο για να αναπνεύσουμε τη θάλασσα, ψιθύρισα στον εαυτό μου, βρήκα την πραγματική μου οικογένεια, εκείνη τη μέρα, κατάλαβα κάτι σημαντικό. Η αγάπη δεν χρειάζεται να προέρχεται από εκεί που γεννηθήκαμε, αλλά από εκεί που μας εκτιμούν. Και μέσα στην απαλή λάμψη της Σάντα Μπάρμπαρα, ήξερα ότι επιτέλους είχα την ευτυχία που μου άξιζε. Μετά το γάμο, νόμιζα ότι όλα θα τακτοποιούνταν. Ο Ντάνιελ και εγώ φύγαμε για το μήνα του Μέλιτο στο Καρμέλ δίπλα στη θάλασσα, μια ήσυχη παραθαλάσσια πόλη στην Καλιφόρνια, ενοικιάσαμε ένα μικρό εξοχικό, περάσαμε τα πρωινά περπατώντας στην απαλή άμμο. Τα απογεύματα πίνοντας κρασί σε μικρές καφετέριες στην άκρη του δρόμου και τα βράδια κουλουριασμένοι δίπλα στο τζάκι ακούγοντας τα κύματα, ήθελα να χαρίσω στον εαυτό μου αυτές τις μέρες χωρίς βάρη, χωρίς τη σκιά της οικογένειας, αλλά λίγες μέρες αργότερα. Οι μετασυσμοί του γάμου άρχισαν να εξαπλώνονται με τρόπους που δεν είχα προβλέψει. Μια από τις θείες του Ντάνιελ, αφού παρευρέθηκε στον γάμο, δημοσίευσε μια φωτογραφία του Ντάνιελ και εμένα να κρατιόμαστε χέρι-χέρι κάτω από ένα στέγαστρο από αγνό άσπρο έντομο και βίλια.
Από κάτω έγραψε μια σύντομη λεζάντα. Κάποιοι άνθρωποι επιλέγουν διαφορετικές προτεραιότητες, μόλις 7 λέξεις, αλλά χτύπησαν σαν σπίθα σε ξερό ξύλο, φίλοι, συγγενείς, ακόμη και παλιοί γείτονες από το Πόρτλαντ άρχισαν να την ξαναμοιράζονται, προσθέτοντας τις δικές τους ερωτήσεις. Γιατί οι γονείς της νύφης δεν ήταν στο γάμο της κόρης τους, τι συνέβη στην οικογένεια Κάρτερ, σε λιγότερο από μία ημέρα, η φωτογραφία είχε κοινοποιηθεί εκατοντάδες φορές και τα σχόλια έπεφταν βροχή, κάποιοι εξέφρασαν τη συμπάθειά τους για μένα, λέγοντας ότι τίποτα δεν είναι πιο οδυνηρό από το να απουσιάζουν οι γονείς σε μια τόσο ιερή ημέρα. Άλλοι αντέδρασαν με οργή. Αν ήταν η κόρη μου, όσο απασχολημένη κι αν ήμουν, δεν θα την έχανα ποτέ. Η συζήτηση εξαπλώθηκε γρήγορα, σαν ανερχόμενα κύματα, παρασύροντας ακόμη και εκείνους που γνώριζαν την οικογένειά μου στο Πόρτλαντ. Ο πατέρας μου, ο Ρόμπερτ, επέλεξε τη σιωπή. Μου έστειλε ακόμα και μήνυμα. Αλλά η μητέρα μου ήταν διαφορετική. Άρχισε να τηλεφωνεί ασταμάτητα, κατακλείζοντάς με μηνύματα. «Τι κάνεις, Έμιλι, έχεις μετατρέψει όλη την οικογένεια σε ανέκδοτο. Ο κόσμος νομίζει ότι εγκατέλειψα την κόρη μου την ημέρα του γάμου της». Στον τηλεφωνητή που άφησε, η φωνή της έτρεμε, με ίσα μέρη θυμού και πανικού. Κατέστρεψε στην εικόνα της οικογένειας, ούτε η Χλόη έμεινε σιωπηλή. Μου έστειλε μακροσκελή μηνύματα, κατηγορώντας με ότι επίτηδες επέλεξα την ίδια ημερομηνία με την παράστασή της, ισχυριζόμενη ότι είχα σχεδιάσει κρυφά τον γάμο μόνο και μόνο για να ταπεινώσω την οικογένεια. Σε ένα μήνυμα, η Χλόη έγραψε: «Είσαι τόσο μικροπρεπής. Ένας γάμος υποτίθεται ότι είναι μια μέρα ευτυχίας. Αλλά εσύ τον μετέτρεψες σε εργαλείο εκδίκησης. Δεν θα σε συγχωρήσω ποτέ», διάβασα τα λόγια της και μετά άφησα το τηλέφωνό μου κάτω χωρίς να απαντήσω. Ο Ντάνιελ παρατήρησε ότι κρατούσα το τηλέφωνό μου όλο το βράδυ, με το πρόσωπό μου σφιγμένο, μου είπε απαλά: «Είμαστε στο ταξίδι του μέλιτος. Δεν χρειάζεται να τους αφήνεις να εισβάλλουν πια σε αυτόν τον χώρο. Απλά κλείστο». Έβαλε το χέρι του πάνω στο δικό μου, με το βλέμμα του σταθερό αλλά και τρυφερό, και εγώ άκουσα, έκλεισα το τηλέφωνο, το έβαλα στο ξύλινο σιρτάρι του εξοχικού και πήρα μια βαθιά ανάσα. Για πρώτη φορά μετά από χρόνια, τους άφησα να στροβιλίζονται στο θυμό και το χάος τους, ενώ εγώ επέλεξα την ειρήνη. Αυτό που δεν ήξερα εκείνη τη στιγμή ήταν ότι η ανάρτηση δεν είχε σταματήσει στα σχόλια μερικών συγγενών. Είχε εξαπλωθεί σε ολόκληρη την κοινότητα του Πόρτλαντ. Το μέρος όπου είχα μεγαλώσει. Οι παλιοί γείτονες που κάποτε είχαν παρακολουθήσει τους γονείς μου να πηγαίνουν την Χλόη μπρος-πίσω στις προπονήσεις χορού άρχισαν να κάνουν δημόσιες ερωτήσεις. Ένας πρώην συμμαθητής έγραψε: «Θυμάμαι την Έμιλι στο Λύκειο να κερδίζει μια μεγάλη υποτροφία, αλλά οι γονείς της δεν το ανέφεραν ποτέ. Τώρα καταλαβαίνω». Ένας γείτονας σχολίασε: «Όλη η γειτονιά ήξερε πάντα ότι η Κάρεν ζούσε μόνο για τα επιτεύγματα της Χλόη στο χορό. Τώρα η αλήθεια βγήκε στη φόρα». Αυτά τα λόγια έγιναν μαρτυρίες, που αντιχούσαν και ενισχύονταν μέχρι που το θέμα δεν μπορούσε πλέον να κρυφτεί. Η οικογένειά μου έγινε αντικείμενο κουτσομπολιού όχι επειδή η Χλόη έλαμπε, αλλά επειδή είχαν επιλέξει να απουσιάζουν την ημέρα του γάμου της μεγαλύτερης κόρης τους. Στο Πόρτλαντ, όπου όλοι γνώριζαν ο ένας τον άλλον, δεν ήταν τίποτα λιγότερο από ένα δημόσιο σκάνδαλο, και εγώ, εκείνες τις μέρες, απλώς περπατούσα στην παραλία της Καραμέλας με τον Ντάνιελ, χέρι-χέρι. Αφήνοντας πίσω μου την καταιγίδα, δεν είχα ιδέα ότι κάθε φωτογραφία, κάθε γραμμή κειμένου έκοβε τη φήμη των γονιών μου, ότι κάθε γνωστός πρόσθετε τη φωνή του σε μια αυξανόμενη παλήρια της κοινής γνώμης. Το μόνο που ήξερα εκείνες τις στιγμές ήταν η γαλήνη. Καθόμουν στην άμμο, με τον άνεμο να πετάει τα μαλλιά μου, τον Ντάνιελ να με κρατάει σφιχτά, και σκέφτηκα, επιτέλους, ότι είχα επιλέξει σωστά. Μόνο όταν επιστρέψαμε από το ταξίδι του μέλιτος και άνοιξα ξανά το τηλέφωνό μου, συνειδητοποίησα πόσο μεγάλη είχε γίνει η καταιγίδα, δεκάδες αναπάντητες κλήσεις, εκατοντάδες μηνύματα και τα εισερχόμενα ξεχύλισαν. Έριξα μια ματιά σε μερικά, είδα τη μητέρα μου να με κατηγορεί ακόμα, τη Χλόη να είναι ακόμα έξαλλη, αλλά ανάμεσα τους υπήρχαν συγχαρητήρια από παλιούς φίλους, από ανθρώπους που είχαν δει σιωπηλά πως με είχαν παραμελήσει. Είπαν ότι είχα επιτέλους βγει από τη σκιά. Ότι μου άξιζε η ευτυχία που είχα τώρα, και ήξερα ότι ακόμα και αν η οικογένειά μου κατέρεε κάτω από το θυμό και την ντροπή, εγώ είχα βρει την ειρήνη για τον εαυτό μου. Η είδηση του γάμου μου, μαζί με το κύμα της κοινής γνώμης που πυροδότησε η ανάρτηση της θείας μου, δεν σταμάτησε στους ψιθύρους της κοινότητας. Έπεσαν κατευθείαν στο σπίτι των Κάρτερ σαν ξαφνική καταιγίδα. Ο πρώτος που δεν μπόρεσε να το αντέξει ήταν ο παππούς μου, ο Τζόρτζ. Ήταν αυτός που με είχε συνοδεύσει στην εκκλησία, αυτός που παρακολουθούσε σιωπηλά τον γιο και την ύφη του να ευνοούν τη Χλόη για χρόνια, αλλά αυτή τη φορά, με όλη τη γειτονιά να μιλάει,
με την τιμή της οικογένειας να μετατρέπεται σε δημόσιο ανέκδοτο, δεν μπορούσε πια να μείνει σιωπηλός. Ένα πρωί, ο παππούς μου πήγε κατευθείαν στο σπίτι των γονιών μου στο Πόρτλαντ, δεν ήμουν εκεί εκείνη τη μέρα, αλλά αργότερα μου είπαν ότι ολόκληρο το σπίτι έμοιαζε να τρέμει από τη φωνή του, στάθηκε στη μέση του σαλονιού, στηριζόμενος στον μπαστούνι του, δείχνοντας κατευθείαν τον πατέρα μου. «Ρόμπερτ, είσαι μια αποτυχία ως πατέρας, άφησες τη γυναίκα σου και τη μικρότερη κόρη σου να σε χειραγωγήσουν και εγκατέλειψες το μεγαλύτερο παιδί σου την ημέρα του γάμου της. Και όχι μόνο αυτό, αλλά της στέρησες την εμπιστοσύνη, της στέρησες τις ευκαιρίες που είχε για χρόνια. Δεν ντρέπεσαι?» Ο πατέρας μου καθόταν σιωπηλός στον καναπέ, με σκυμμένο το κεφάλι, χωρίς να μπορεί να πει λέξη. Η μητέρα μου, η Κάρεν, όπως πάντα, προσπάθησε να αντισταθεί. Έσπευσε να εξηγήσει, με τη φωνή της ταραγμένη. «Μπαμπά, δεν το ήθελα. Αυτή ήταν η μεγαλύτερη σόλο παράσταση της Χλόης, όλη η καριέρα της εξαρτιόταν από αυτήν. Έμιλι, δεν είπε ποτέ ότι ήταν γάμος. Πώς έπρεπε να το ξέρουμε, αλλά ο παππούς μου την έκοψε, με τη φωνή του κοφτερή σαν ατσάλι, κανένας πατέρας, καμία μητέρα. Δεν θα παρέλειπε να κάνει περισσότερες ερωτήσεις όταν το παιδί του λέει ότι έχει ένα σημαντικό γεγονός. Αυτή η δικαιολογία αποδεικνύει μόνο ότι ποτέ δεν θεωρήσατε την Έμιλι σημαντική. Και ποιο είναι το αποτέλεσμα τώρα? Όλη η πόλη του Πόρτλαντ γελάει με αυτή την οικογένεια. Τα λόγια του ήταν σαν λεπίδα που έκοβε τη σιωπή που υπήρχε για χρόνια, ο πατέρας μου δεν μπορούσε πια να μείνει ακίνητος. Πετάχτηκε και φώναξε στη μητέρα μου. «Κάρεν, έχει δίκιο. Όλα αυτά τα χρόνια σε άφηνα να διευθύνεις τα πράγματα, σε άφηνα να μετατρέψεις αυτή την οικογένεια σε σκηνή της Χλόης. Έμεινα σιωπηλή γιατί πίστευα ότι έτσι θα διατηρούσα την ειρήνη, αλλά αυτή η σιωπή μου κόστισε τη μεγαλύτερη κόρη μου. Δεν μπορώ να το αντέξω πια». Ήταν η πρώτη φορά που ο πατέρας μου στάθηκε δημοσίως εναντίον της μητέρας μου, και ήταν επίσης η στιγμή που ανέφερε το διαζύγιο, είπε ευθέως, μπροστά στον παππού μου, ότι αν η ευνοιοκρατία και ο εγωισμός συνέχιζαν να στοιχειώνουν αυτό το σπίτι, θα έφευγε, εντωμεταξύ. Το γεγονός που η οικογένειά μου είχε εκτιμήσει πάνω απ' όλα, η παράσταση της Χλόης, δεν εξελίχθηκε όπως αναμενόταν. Εκείνο το βράδυ, ανέβηκε στη σκηνή κάτω από εκτυφλωτικά φώτα, με την αίθουσα να είναι γεμάτη από ανυπόμονους θεατές, μεταξύ των οποίων και οι γονείς μου που κάθονταν και περίμεναν με αγωνία. Όμως, στη μέση του κρίσιμου σόλο της, η Χλόη γλίστρισε και έχασε το ρυθμό της. Η πτώση κατέστρεψε ολόκληρο το κομμάτι και μουρμουριτά απογοήτευσης διαπέρασαν το κοινό. Κάποιος στην αίθουσα απαθανάτησε τη στιγμή και την ανέβασε στο διαδίκτυο με την καυστική λεζάντα. Παρέλειψαν το γάμο της κόρης τους για να δουν αυτό. Δεν άργησε να γίνει το βίντεο αντικείμενο χλευασμού. Ο κόσμος άρχισε να συγκρίνει την αποτυχία της Χλόης επί σκηνής με την αποτυχία της Κάρεν και του Ρόμπερτ ως γονείς. Τα σαρκαστικά σχόλια εξαπλώθηκαν γρήγορα. Αυτό συμβαίνει όταν βάζεις τις προτεραιότητές σου σε λάθος θέση. Αν είχαν δώσει στη μεγαλύτερη κόρη τους τη μισή προσοχή από αυτή που έδωσαν σε αυτή την παράσταση, τα πράγματα ίσως να ήταν διαφορετικά. Η Χλόη, η οποία ήταν πάντα συνηθισμένη στα φώτα της δημοσιότητας, αντιμετώπιζε τώρα για πρώτη φορά τη δημόσια γελιοποίηση. Έγινε έξαλλη, σπάζοντας το τηλέφωνο της αφού διάβασε τα σχόλια. Αλλά όσο περισσότερο ξεσπούσε, τόσο περισσότερο η εικόνα της γινόταν καύσιμο για κουτσομπολιά. Το βάρος της δημόσιας πίεσης άρχισε να συντλίβει την οικογένειά μου. Οι γείτονες που κάποτε θαύμαζαν τη λεγόμενη χτέλια οικογένεια τώρα απομακρύνονταν, κοιτάζοντάς τους με ήκτο και κριτική διάθεση. Οι συνάδελφοι του πατέρα μου ρώτησαν ευθέως. «Αλήθεια δεν πήγατε στο γάμο της κόρης σας?» Όταν η μητέρα μου πήγαινε στην αγορά, άκουγε ψιθύρους, stage mom, ζώντας μόνο μέσα από το μικρότερο παιδί της, ακόμη και μέσα στην εκκλησιαστική κοινότητα στην οποία ανήκε για χρόνια, οι άνθρωποι άρχισαν να κρατούν αποστάσεις. Η φήμη που είχε χτίσει τόσο προσεκτικά γύρω από τα επιτεύγματα της Χλόης κατέρευσε σαν κάστρο από άμμο. Ο πατέρας μου έπεσε σε κρίση, για πρώτη φορά αντιμετώπισε την ομοία αλήθεια. Είχε αφήσει τα πάντα να ξεφύγουν από τον έλεγχό του. Συνειδητοποίησε ότι η σιωπή του και οι συνεχείς συμβιβασμοί του με είχαν απομακρύνει από την οικογένεια, και τώρα η κοινή γνώμη δεν θα το λυπόταν ούτε αυτόν. Ο παππούς μου ο Γιώργος δεν μαλάκωσε τα λόγια του. Κάθε φορά που συναντιόντουσαν, του υπενθύμιζε: «Αν δεν αλλάξεις, θα χάσεις και τις δύο κόρες». Η μία κρατάει ήδη αποστάσεις και η άλλη συγκλείβεται κάτω από την πίεση. Σε εκείνο το σπίτι, η ατμόσφαιρα έγινε αφόρητα βαριά. Η μητέρα μου προσπαθούσε να κρατηθεί, επιμένοντας ότι οι άνθρωποι παρεξηγούνταν, ότι με τον καιρό τα κουτσομπολιά θα ξεθόριαζαν. Αλλά ο πατέρας μου δεν πίστευε πλέον τις δικαιολογίες της, άρχισε να μιλάει για συμβουλές γάμου,
συζητώντας ακόμη και για το πώς θα μοιράζονταν τα περιουσιακά στοιχεία αν ερχόταν το διαζύγιο, η Χλόη κλείστηκε στο δωμάτιό της. Τη μια στιγμή έκλαιγε και την άλλη οργιζόταν, στρέφοντας το φταίξιμο σε μένα, κατηγορώντας με ότι κατέστρεψα σκόπιμα τη ζωή της. Αλλά αυτό που αρνούνταν να παραδεχτούν είναι ότι οι επιλογές τους απελευθέρωσαν όλες αυτές τις συνέπειες, με εγκατέλειψαν την ημέρα του γάμου μου για να τζογάρουν σε μια παράσταση, και στο τέλος και οι δύο έγιναν λεκέδες στη φήμη της οικογένειας στα μάτια της κοινότητας. Αυτό δεν ήταν μόνο το τίμημα που πλήρωσαν οι γονείς μου ή η Χλόη, αλλά ένα σοκ για ολόκληρη την οικογένεια Κάρτερ, μια οικογένεια που κάποτε υπερηφανευόταν για την τέλεια εικόνα της, η οποία τώρα καταραίει κάτω από το χλευαστικό βλέμμα της κοινωνίας. Λίγες εβδομάδες αφότου επιστρέψαμε από το ταξίδι του Μέλιτος, το τηλέφωνο χτυπούσε ασταμάτητα. Αυτή τη φορά δεν ήταν μόνο οι θυμωμένες κλήσεις της μητέρας μου, αλλά και η γνώριμη βραχνή φωνή του πατέρα μου. Τηλεφωνούσε με διαφορετικό τόνο, όχι πια άκαμπτο ή ψυχρό όπως πριν. «Έμιλι, θέλω να σε δω. Μόνο οι δυο μας. Σε εκείνο το μικρό εστιατόριο που σου άρεσε, θυμάσαι, δίστασα, αλλά τελικά συμφώνησα». Το εστιατόριο βρισκόταν σε έναν ήσυχο δρόμο στα προάστια του Πόρτλαντ. Ήταν το μέρος που ο πατέρας μου συνήθιζε να με πηγαίνει για χάμπουργκερ όταν ήμουν στην έκτη δημοτικού, μια από τις σπάνιες φορές που ένιωθα ότι με πρόσεχε μόνο εμένα. Όταν μπήκα μέσα, ήταν ήδη εκεί, στριφογυρίζοντας το φλιτζάνι του καφέ του, με το βλέμμα του βαρύ από το βάρος. Με κοίταξε. Χωρίς να μπορεί να κρύψει τη λύπη του. «Λυπάμαι». Έμεινα σιωπηλός για πάρα πολύ καιρό. «Άφησα τη μητέρα σου και τη Χλόη να χειραγωγούν τα πάντα. Νόμιζα ότι αν δεν έκανα φασαρία, η οικογένεια θα παρέμενε ειρηνική. Αλλά η σιωπή μου σε πλήγωσε περισσότερο από οτιδήποτε άλλο. Κάθισα ήσυχα και άκουγα κάθε λέξη. Πήρε μια μεγάλη ανάσα και συνέχισε. «Θέλω επίσης να σου μιλήσω για το ταμείο του κολεγίου. Ξέρω γι' αυτό. Έκανα λάθος που άφησα τη μητέρα σου να σηκώσει τα χρήματα. Σου υπόσχομαι ότι θα σου τα επιστρέψω σιγά σιγά. Και, έχω εγγραφεί για ψυχοθεραπεία, θέλω να διορθώσω τα πράγματα πριν σε χάσω τελείως», αλλά, τον κοίταξα και είδα στα μάτια του μια ειλικρίνεια που σπάνια είχε φανεί στο παρελθόν. Κούνησε ελαφρά το κεφάλι μου, αλλά δεν βιάστηκα να τον συγχωρήσω. «Μπαμπά, εκτιμώ αυτό που είπε σήμερα. Αλλά ξέρεις, εκείνα τα χρόνια άφησαν σημάδια. Δεν μπορώ να τα σβήσω με μια απλή υπόσχεση. Αν θέλεις πραγματικά να αλλάξεις, τότε δείξε μου το με τις πράξεις σου. Θα περιμένω. Αλλά όχι πια σαν παιδί που ελπίζει, θα περιμένω σαν ενήλικας, γνωρίζοντας ότι έχω το δικαίωμα να φύγω αν ξαναδώ την ίδια σιωπή». Ο πατέρας μου έγνεψε, με τους ώμους του να βυθίζονται σαν να είχε σηκωθεί ένα βάρος. Λίγες μέρες αργότερα, η μητέρα μου έστειλε μήνυμα ζητώντας να συναντηθούμε. Συμφώνησα, αυτή τη φορά σε μια καφετέρια στο κέντρο της πόλης. Όταν μπήκα, ήταν ήδη εκεί, βαριά βαμμένη αλλά με λιπόσαρκο πρόσωπο, με τα μάτια της πρισμένα από τις άγρυπνες νύχτες. Μόλις με είδε, ξέσπασε σε κλάματα. «Έμιλι, λυπάμαι. Έκανα λάθος. Ήμουν τυφλή. Ήθελα απλώς να έχει μέλλον η μικρότερη κόρη μου και δεν είχα συνειδητοποιήσει ότι σε εγκατέλειπα. Αλλά ποτέ δεν ήθελα να σε μισήσω». Κάθισα κάτω, χωρίς να κλαίω ούτε να τρέμω. Έβγαλα ένα φύλλο χαρτί που είχα ετοιμάσει, σε αυτό είχα καταγράψει κάθε φορά που απουσίαζε από τη ζωή μου, την ημέρα που κέρδισα τον διαγωνισμό λόγου, την ημέρα που έλαβα την υποτροφία μου, τα 18 γενέθλιά μου. Την αποφοίτησή μου από το κολέγιο, διάβασα κάθε γεγονός δυνατά, με τη φωνή μου σταθερή, χωρίς κατηγορίες, μόνο την αλήθεια. Η μητέρα μου κατέρευσε στο τραπέζι, κλαίγοντας με λυγμούς. «Θυμάμαι, έκανα λάθος. Δεν μπορώ να γυρίσω τον χρόνο πίσω. Αλλά θέλω να με συγχωρέσεις, να μου δώσεις μια ευκαιρία». Άφησα το χαρτί κάτω και την κοίταξα κατευθείαν στα μάτια. «Μαμά, οι συγγνώμες δεν σβήνουν τα χρόνια. Δεν χρειάζομαι άλλες υποσχέσεις. Χρειάζομαι πράξεις. Θέλω να σε δω να αλλάζεις πραγματικά, όχι απλώς να λες ότι θα το κάνεις». Εκείνη σιώπησε, τα δάκρυα της μου τζούρωσαν τη μάσκαρα της. Σηκώθηκα και την άφησα στο μαρτύριό της. Για πρώτη φορά, έφυγα από μια συνάντηση με τη μητέρα μου χωρίς να νιώθω αδύναμη. Η τελευταία συζήτηση ήταν με τη Χλόη. Έφτασε η ίδια, στέλνοντας μήνυμα, «Πρέπει να μιλήσουμε». Συμφώνησα και συναντηθήκαμε σε ένα πάρκο κοντά στο παλιό μας σπίτι. Η Χλόη έφτασε με θυμό στο πρόσωπό της, ντυμένη μοντέρνα αλλά με κόκκινα, πρισμένα μάτια. Μόλις κάθισε, ξέσπασε. «Το έκανες επίτηδες, έτσι δεν είναι. Διάλεξες ακριβώς την ημέρα της παράστασής μου, έκρυψες τον γάμο από την οικογένεια, και τώρα όλοι μας κοροϊδεύουν στο διαδίκτυο».
Ήθελες να με εξευτελίσεις, έτσι δεν είναι, την κοίταξα και απάντησα ήρεμα. Όχι, Χλόι. Δεν το έκανα επίτηδες. Απλώς δεν είχα πια τη δύναμη να το συλλαβήσω, γιατί ήξερα ότι αν το έκανα, η οικογένεια θα εξακολουθούσε να σε επιλέγει. Ήθελα να δω αν κάποιος νοιάζεται αρκετά για να με ξαναρωτήσει. Αλλά κανείς δεν το έκανε. Δεν φταίω εγώ γι' αυτό. Αυτή ήταν η επιλογή όλων. Χλόι, το βίντεο μου έγινε viral και οι άνθρωποι με κοροϊδεύουν παντού. Σε μισό, αναστέναξα και μετά είπα τις λέξεις που κρατούσα κρυφές για χρόνια. Αγαπάς τη σκηνή, Χλόι. Λατρεύεις να σε κοιτάνε όλα τα βλέμματα πάνω σου. Αλλά να θυμάσαι ότι όταν τα φώτα λάμπουν, αποκαλύπτουν και κάθε ελάττωμα. Αυτή είναι η συνέπεια της σκηνής που επέλεξες. Πάγωσε, μην μπορώντας να απαντήσει, και μετά σηκώθηκε και έφυγε. Παρακολούθησα την πλάτη της καθώς έφευγε. Συνειδητοποιώντας ότι όποιος εύθραυστος δεσμός αδελφότητας είχε απομείνει ανάμεσά μας είχε πλέον σπάσει οριστικά, οι 3 συζητήσεις με τον πατέρα μου, τη μητέρα μου και την αδελφή μου ήταν σαν 3 καθρέφτες που αντανακλούσαν το παρελθόν μου. Ένας πατέρας που, για πρώτη φορά, παραδέχτηκε τα λάθη του. Μια μητέρα που το μόνο που μπορούσε να κάνει ήταν να κλαίει και να υπόσχεται, μια αδελφή που εξακολουθούσε να είναι τυφλωμένη από τους προβολείς της. Απομακρύνθηκα από όλους αυτούς, χωρίς να αισθάνομαι πλέον την ανάγκη να αποδείξω τον εαυτό μου. Είχα πει τα πάντα, είχα ακούσει τα πάντα. Τα υπόλοιπα δεν ήταν πια δικά μου. Ανήκε σε αυτούς και στις επιλογές με τις οποίες θα έπρεπε να ζήσουν. Μετά από όλες τις συζητήσεις, μετά από όλες τις μέρες αναταραχής, ο Ντάνιελ και εγώ πήραμε μια ξεκάθαρη απόφαση: θα αφήναμε το Πόρτλαντ και θα ξεκινούσαμε μια νέα ζωή στο Σιάτλ. Δεν ήταν απλώς μια αλλαγή γεωγραφίας, αλλά μια αλλαγή στην ψυχική μου κατάσταση, ένας τρόπος να ξεφύγω από τις σκιές. Τις αναμνήσεις που με κρατούσαν σαν αόρατες αλυσίδες, το Σιάτλ μας υποδέχτηκε με την απαλή βροχή του, το άρωμα του καφέ που πλανιέται στους δρόμους του και έναν ρυθμό ζωής τόσο ζωντανό όσο και αρκετά ήπιο ώστε να με κάνει να πιστέψω ότι μπορούσα να κάνω μια νέα αρχή. Εγώ επικεντρώθηκα στη δουλειά μου στα οικονομικά, ενώ ο Ντάνιελ συνέχισε την καριέρα του στην αρχιτεκτονική. Μαζί βάλαμε κάθε τούβλο ενός νέου σπιτιού που δεν χρειαζόταν σκηνικά φώτα, παρά μόνο γνήσια παρουσία. Αυτό που με εξέπληξε ήταν ότι ο πατέρας μου κράτησε το λόγο του. Άρχισε να στέλνει αυτά τα μικρά χρηματικά ποσά, τακτικά, με ένα σύντομο σημείωμα κάθε φορά. Επιστρέφοντας το κεφάλαιό σας, σιγά σιγά, στην αρχή εξεπλάγην, μετά συγκινήθηκα. Δεν χρειαζόμουν αυτά τα χρήματα για να επιβιώσω. Είχα μάθει από καιρό να φροντίζω τον εαυτό μου, αλλά κάθε μεταφορά ένιωθα σαν ένα αργό αλλά γνήσιο κομμάτι απόδειξης ότι προσπαθούσε να επανορθώσει. Μου τηλεφώνησε επίσης, χωρίς να πει πολλά. Μοιραζόμενος μόνο ότι έκανε ψυχοθεραπεία, ότι είχε αρχίσει να καταλαβαίνει πως η σιωπή του είχε αφήσει τέτοια μόνιμη ζημιά. Μια φορά, είπε με στασιμότητα, δεν περιμένω να με συγχωρέσεις αμέσως. Ελπίζω απλώς να δεις ότι προσπαθώ. Για πρώτη φορά μετά από πολλά χρόνια, πίστεψα ότι ήθελε πραγματικά να αλλάξει. Η μητέρα μου ήταν διαφορετική. Συνέχισε να στέλνει μεγάλα, φλίαρα μηνύματα γεμάτα συγγνώμες, επισυνάπτοντας μερικές φορές παλιές φωτογραφίες για να μου θυμίζει ότι με αγαπούσε ακόμα. Αλλά εγώ είχα αλλάξει. Δεν ήμουν πια τόσο εύκολο να μαλακώσω από τα δάκρυα, ανταποκρινόμουν μόνο όταν την έβλεπα να κάνει συγκεκριμένες ενέργειες, όπως όταν ανέφερε ότι είχε παραλείψει μια από τις παραστάσεις της Χλόης για να παρευρεθεί σε μια κοινοτική συνάντηση. Ή όταν μου είπε ότι δίδασκε εθελοντικά χορό σε μη προνομιούχα παιδιά, αντί να τα ρίχνει όλα στη μικρότερη κόρη της. Ήξερα ότι η αλλαγή θα ήταν ένα μακρύ ταξίδι και δεν ήθελα πλέον να δώσω την εμπιστοσύνη μου πολύ γρήγορα. Επέλεξα την υπομονή, αλλά και την απόσταση, για να προστατεύσω τον εαυτό μου. Όσο για τη Χλόη, δεν πλησίασε ποτέ ξανά. Άκουσα ότι η αποτυχημένη παράστασή της είχε κλονίσει την καριέρα της και η δημόσια πίεση την είχε αναγκάσει να κάνει πίσω για λίγο. Δεν ένιωσα ούτε ικανοποίηση ούτε θλίψη, παρά μόνο την αίσθηση ότι, αργά ή γρήγορα, όλα επιστρέφουν στη σωστή τους θέση. Τα φώτα της σκηνής σβήνουν γρήγορα, αλλά η αλήθεια δεν εξαφανίζεται ποτέ. Καθώς κάθομαι να γράψω αυτές τις λέξεις, συνειδητοποιώ ότι το ταξίδι μου δεν είναι απλώς μια ιδιωτική ιστορία. Είναι μια υπενθύμηση για όποιον έχει νιώσει ποτέ ξεχασμένος στη δική του οικογένεια. Οικογένεια δεν σημαίνει πάντα αγάπη. Το αίμα δεν εγγυάται σεβασμό, και μερικές φορές. Η θεραπεία δεν έχει να κάνει με το να μπαλώνεις ρογμές που είναι πολύ βαθιές, αλλά με το να αφήνεσαι, με το να έχεις το θάρρος να απομακρυνθείς και να χτίσεις έναν νέο κύκλο, έναν κύκλο που αποτελείται από ανθρώπους που επιλέγουν να είναι παρόντες. Τώρα, κάθε πρωί στο Σιάτλ, καθώς φτιάχνω καφέ και βλέπω τον Ντάνιελ να ασχολείται με τα σκίτσα του, νιώθω γαλήνη στην καρδιά μου. Δεν επιθυμώ πλέον το νεύμα της μητέρας μου,
ούτε περιμένω τον έπαινο του πατέρα μου. Έχω βρει την αναγνώριση στη ζωή που ζω, οι συνάδελφοί μου που με σέβονται για τις ικανότητές μου, η οικογένεια του Ντάνιελ που με υποδέχεται πάντα με ζεστασιά, όλοι αυτοί μου έχουν δείξει ότι η οικογένεια δεν είναι μόνο το μέρος στο οποίο γεννιόμαστε, αλλά το μέρος στο οποίο επιλέγουμε να παραμείνουμε. Ένα απόγευμα, δημοσίευσα μια φωτογραφία γάμου στην προσωπική μου σελίδα. Ο Ντάνιελ και εγώ γελούσαμε έντονα κάτω από τη λευκή αψίδα στη Σάντα Μπάρμπαρα. Μαζί της έγραψα μια σύντομη γραμμή, έχτισα κάτι δικό μου. Με ανθρώπους που επέλεξαν να εμφανιστούν. Χωρίς εξηγήσεις, χωρίς αναφορά στο παρελθόν, μόνο μια μικρή δήλωση, σιωπηλή αλλά αποφασιστική, ότι είχα ξεπεράσει τις μέρες που ήμουν ξεχασμένος και ότι τώρα ζούσα πλήρως στο παρόν, και ίσως, αυτό είναι το μεγαλύτερο μάθημα που θέλω να μοιραστώ με όποιον με ακούει. Δεν χρειάζεται να κυνηγάτε την αναγνώριση από εκείνους που σας γυρίζουν πάντα την πλάτη, το θάρρος να φύγετε, η δύναμη να χτίσετε. Γιατί στο τέλος, η ελευθερία και η αληθινή αγάπη θα έρθουν μόνο από εκείνους που εκτιμούν την παρουσία σας όχι επειδή είστε τέλειοι, αλλά απλώς επειδή είστε εσείς.